Λιγδιάρης. Πάει κάτω σε αυτό το μαγαζί εδώ. Το απαλού είναι εδώ. Εγώ έτρωγα πίτσα εδώ που βλέπετε το ποντίκι μου. Λιγδιάρης έκατσε εδώ. Πρώτο τραπέζι πίστα να φαίνεται κόκκινος σαν Λιγδιάρης που είναι. Και το αστείο τι είναι? Έρχεται από Στόκο Στόκερ. Όχι, για να καταλάβεις, ο Λιγδάς τώρα θα είχε 1000% σίγουρο ότι τον κυνηγάμε, ότι αν ήταν αλλιώς, αν ήταν ανάποδα η ρόλη, ότι τον κυνηγάει. Ότι εγώ άμα ήμουν ο Θεός τώρα, ότι κυνηγάω τον Μπούγια. Αυτό θα νόμιζε. Γιατί δεν γίνεται ρε μπρο, 2 live άνοιξες και το ένα live ήσουν κάτω από το σπίτι μου και έκανες γύρους στο τετράγωνό μου μόνο και στο δίπλα. Και δεν έκανες σε άλλα, στα λαδάδικα να πεις έκανες βόλτες. Κάνεις μόνο εκεί. Και μετά ανεβάζω story εκεί πέρα απαλού πριν 1,5 ώρα πριν σκάσεις εσύ εκεί και πας και κάθεσαι στο απέναντι μαγαζί, Λιγδιάκο.